Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς είμαστε η Mind the Hack, είμαστε εταιρεία κυβερνοασφάλειας. Έχουμε αναπτύξει μια πλατφόρμα κυβερνοασφάλειας που κάνει αυτόματη όλη τη διαδικασία του ελέγχου για μια εταιρεία, πολύ γρήγορα. Ευχαριστούμε για το βραβείο για δύο λόγους. Και για το βραβείο προφανώς, αλλά και μας δίνετε κάποιες τέτοιες στιγμές. Μέσα σε 1,5 χρόνο δεν έχουμε νοσταλγήσει τι κάνουμε. Έχουμε καταφέρει να κάνουμε συνεργασία με την HP, μπαίνουμε στο marketplace της Microsoft, έχουμε πάρει τα μεγαλύτερα accounts στην ελληνική αγορά και ετοιμαζόμαστε να βγούμε στο εξωτερικό. Όλα αυτά δεν έχουμε συνειδητοποιήσει και κάτι τέτοιες στιγμές μας βοηθά να το συνειδητοποιήσουμε που φτάσαμε. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλη την ομάδα του Fortune, εκ μέρους όλων των ανθρώπων που ονειρεύονται και επιχειρούν να κάνουν την ιδέα τους πραγματικότητα, καθώς events σαν τα σημερινά βοηθούν, όπως είπε και ο Σταύρος, να σταματήσεις λίγο, να κοιτάξεις πίσω, να δεις τι έχεις κάνει, να πάρεις δύναμη για το μετά. Και επίσης βοηθάνε νέα άτομα να το επιχειρήσουν. Οπότε σας ευχαριστούμε.